Λοιπόν, καλησπέρα. Πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, για να ξεκινήσουμε ένα project, το καλύτερος τρόπος και ο πιο εύκολος, γιατί είναι λίγο δύσκολο το σετάρισμα, είναι να πάμε View, Command Palette, ESP New Project. Διαλέγουμε το framework, περιμένουμε λίγο. Ωραία. Και πάμε να φτιάξουμε ένα καινούριο project. Θα το πούμε YouTube Tutorials. Ωραία. Θα διαλέξουμε ένα φάκελο. Λοιπόν, πολύ σημαντικό να διαλέξουμε από τώρα ποιο ESP έχουμε. Εγώ έχω το ESP32 σε 6. Εδώ διαλέγουμε πώς γίνεται η σύνδεση. Εμένα έχει μια USB γέφυρα. Εδώ το serial port και πάμε choose template. Και ας διαλέξουμε εδώ το hello world. Και πατάμε create project. Ωραία. Ανοίγουμε το project και ξεκινάμε γρήγορα. Λοιπόν, σβήνουμε αυτό το αρχείο που δεν το χρειαζόμαστε. Αυτό το αρχείο. Συγγνώμη. Αυτό είναι για το GitHub, ας το σβήσουμε. Δεν το θέλουμε. Λοιπόν. Αλλάζουμε όνομα. Πάμε στο CMake. Ωραία, το έχει κρατήσει. Εδώ, ωραία. Τώρα, σε αυτό το αρχείο εδώ, θα βάλουμε αυτή εδώ την εντολή. Και πάμε ESP32 σε 6, το επιλέγουμε πάλι. Ωραία. Περιμένουμε λίγο. Okay. Στην ουσία μπήκε σε αυτό εδώ το αρχείο και μας έβαλε το σωστό compiler για το συγκεκριμένο board. Ωραία. Λοιπόν, πάμε εδώ. Θα σβήσουμε τα πάντα, δεν τα χρειαζόμαστε. Ok. Save. Επειδή φτιάξαμε ένα project το οποίο ήταν έτοιμο από ένα παράδειγμα από το framework, υπάρχει ήδη το αρχείο build. Πατάμε τον κάδο να φύγει και μπορούμε να σβήσουμε γι' αυτό. Ωραία. Και ξεκινάμε να κάνουμε build εδώ. Να βλέπουμε. Κάνει build το αρχείο.
Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Τώρα, πατώντας εδώ το flash device, περνάμε, διαλέγουμε και τι ακριβώς έχουμε, η UART έχω εγώ. Αρχίζουμε και γράφουμε στον μικροελεγκτή, τελείωσε, και με αυτό εδώ βλέπουμε τις εκτυπώσεις. Αυτό εδώ δεν μας ενδιαφέρει, το warning, και εδώ υπάρχει ένα warning, θα το διορθώσουμε, γιατί μας λέει ότι έχει βρει μια παραπάνω μνήμη από ό,τι έχουμε δηλώσει. Έχουμε δηλώσει 2 kilobyte και βρίσκει 8, οπότε μπορούμε να πάμε από εδώ. Όχι, συγγνώμη, θα πάμε καλύτερα από εδώ, View, Command Ballet, και θα πατήσουμε ESP-IDF Configure ID, συγγνώμη, εδώ, και θα πούμε idf.py, menu config, πάμε με τα βελάκια, και επιλέγουμε 8. Κάνουμε Save, Enter και Quit. Ωραία. Κάνουμε πάλι Build. Ωραία. Τελείωσε. Τώρα ξαναπερνάμε το πρόγραμμα στον μικροελεγκτή και βλέπουμε τι εκτυπώνει. Αυτό το warning είπαμε δεν δίνουμε σημασία και είμαστε εντάξει, δεν βγαίνει κάποιο άλλο σφάλμα. Ωραία. Οτιδήποτε έχουμε κάνει από τα εικονίδια αυτά κάτω μπορούμε να το κάνουμε και από το terminal, αλλά προσοχή, ανοίγουμε από εδώ το terminal. ESP IDF Open ESP IDF Terminal. Αν θέλουμε να κάνουμε build, πατάμε idf.py build. Συγγνώμη. Είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Did not main, συγγνώμη, IDF. Συγγνώμη, έχω κάνει λάθος. Είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Και εδώ μας λέει, για να περάσουμε το πρόγραμμα στο μικροελεγκτή, μπορούμε να εκτελέσουμε αυτή την εντολή και να βάλουμε την σηριακή που θέλουμε εμείς, που είναι η Common 5. Συγγνώμη. Πάμε πάλι. IDF μειοπή Common Plus. Είναι ανοιχτή κάποια... Είναι ανοιχτό η σηριακή, γι' αυτό τα κλείνουμε όλα. Ωραία, περνάμε το πρόγραμμα. Έτσι. Και αν θέλουμε, μπορούμε να πατήσουμε
με την εντολή για να δούμε την έξοδο. Ωραία. Αυτά για σήμερα. Δεν έχουμε απλά σετάρει το project μας για να είναι έτοιμο να γράψουμε τον κωδικά μας.